Καλησπέρα και καλώς ορίσατε στο πρώτο IRL βίντεο του καναλιού μας. Λοιπόν, είμαι αυτό μαζί. θα είναι IRL και για το δικό μου κανάλι. Πες το όνομά μου. Δεν το θυμάμαι. Mr. George, το ακούσατε. Κάντε το όλοι unfollow, μην τον κάνετε follow. Λοιπόν, ακούστε με. Εμείς, σαν τους μαλάκες, βασικά όλοι οι άνθρωποι το καλοκαίρι πάνε για ποτό και για αυτά. Εμείς, σαν τους μαλάκες τους δύο, τι κάνουμε, πάμε να βρούμε υλικά και Summersmith. Ωραία. Λοιπόν, αυτό είναι το part 1. Θα σας δείξουμε τι υλικά και τι βλακίες σας πάμε. Θα είναι μικρό γιατί πρέπει να φύγουμε και σε λίγο. Ναι, εντάξει. Θα σας δείξουμε τι μαλακίες, ναι, τι υλικά πρέπει να βρούμε. Λοιπόν, ναι. Ξέρω εγώ θα βγει ξανά 10 επεισόδια σειρά, κάπως θα βρει. Εδώ. Δεν έχει τίποτα να μαλάκα, ούτε εδώ. Λοιπόν, να τους δείξουμε το μέρος πρώτα που θα το κάνουμε. Πάμε να πάμε πρώτα τελικά. Ωραία, να βρούμε. Λοιπόν, Εδώ αυτά τα ξύλα που έχουμε βρει. ωραία, το έχουμε. Αυτά θα είναι οι βάσεις μας. Ναι, λοιπόν, το έχουμε ξανακάνει. Λοιπόν, αυτό το βίντεο έχουμε γυρίσει περίπου πολλές φορές. Αλλά δεν βρήκαμε τίποτα. Αλλά τώρα επειδή γυρνάγαμε και θυμηθήκαμε. Ότι βρήκαμε αυτά εδώ. Θα πάμε εδώ πέρα. Ωραία. Δείξτε τα μία. Λοιπόν, Supreme ξύλα εδώ. Πάρτε το, σήκωσέ το. Δεν το πρέπει. Έλα. Το έχεις γκόμενα. Έλα, πάμε. Το πήραμε και φεύγουμε εμείς. Βοήθεια. Να του καβαλήσω. Πάμε, έλα. Το ξύλο. Θα με βλέπουν οι άλλοι έτσι, δεν πρόβλημα. Καλά, εδώ είναι το τέτοιο. Να πάρουμε και το μάρμαρο, λες. Πάρτε εσύ. Έλα. Λοιπόν, από εδώ μπαίνουμε. Λοιπόν, όποιος μένει αγρίνος, σας παρακαλώ, μην έρθει και μας το χαλάσετε. Βασικά. Το μάρμαρο. Τι. Κόπηκα. Μπράβο σου, μαλάκα. Λοιπόν, Αου. είναι γκέι, μην ακούτε. Λοιπόν, εντάξει, τι έχουμε βρει μέχρι τώρα. Τώρα είναι έτοιμο. Έκλασα. Λοιπόν, εδώ θα κάνουμε τέτοιο εδώ πέρα τα Θα πράγματα. κόψουμε αυτά εδώ. Ναι, εδώ πέρα τα βλέπετε. Κάποια πράγματα θα χειριστούν και off camera, γιατί τα βίντεο θα βγουν 2 ώρες το καθένα και βαριέμαι να κάνω edit. Οπότε ναι, πες για Γιώργο. Yeah. Ωραία. Οπότε ναι, αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε πατήστε ένα like και ένα subscribe, ειδικά subscribe γιατί μπρο έχουμε 17 followers, τι κάνουμε με τη ζωή μας. Οπότε τα λέμε σε ένα επόμενο part του φτιάξε το Summer Spots. Αντίο.